Εσύ 20 είσαι, να, δεν κι άλλεγνεσαι. Ούτε να ξέρεις, Πώς, άσα τα, έτσι σένα να ξέρει να πέρα αέρα. Ένα ξέρει έτσι να πέρα αέρα. Και να έρθει πολύ και δεν θα το βάζω. Και λόγω σε το λόγο του ας πούμε, ίσταξε να δεν ξέρεις. Πώς. Εσά. Μετάλλο δείχνει. Μεταβούτο. Μεταδείς φέρα. Καλό ναι. Και είναι αυτά τα φκά να απλούσε. Να απλούσε και Θεός. Έτσι άλλο καλά είσαι, ναι. Έτσι άλλο καλά είσαι. Από κάτσα στο μέρος σου. Σαφή εκεί. Και πονεί. Τώρα είσαι. Αλλά βάσω ήταν και. Γιατί χουλιάσκεσαι, δύο λόγια λέγωσε και μάνος χουλιάσκεσαι. Και ρε εσύ τι κεφαλής λες. Εσύ και σαν, μα είναι και σαν να πήραμε εμείς τώρα Άμα τρανός λύκος είσαι ποτσόλα. Τρανός λύκος είσαι ποτσόλα. Μάγκαρι κουρδίχαρ, ξέρεις αν. Μάγκαρι κουρδίχαρ λέω. Μάγκαρι κουρδίχαρ λέω. Κουρδίχαρ μέσα. Άρα πέτσε τώρα. Ράσα τράκε παχλασάκ με πέτσε. Tkíva da tkíva šelne baganahar. Likud είσαι, Likud. Άντε. Έγκες ψήν, είπε, έγκες ψήν. Έγκες ψήν λέω. Έγκες ψήν λέω. Έγκες ψήν. Ναι. Δεν λες, ναι, παιδιά. Στο σπίτι του χαλές, αδακά, χωρίς μα μίλας πάνω αφήνεις σε πορπάτι. Εστά, εσύ πάλι. Είχα ξαναλέας, έμορφα. Θέλω να πλώσουμε, θέλω να σηκώνουμε, θέλω να... Και εσύ με το κεφάλι σου πήγες εδώ. Με το κεφάλι σου πήγες εδώ, το αυτός. Έριξε και έχω να τρώω και όχι. Εσύ και είσαι έριξη. Εσύ και είσαι έριξη. Έριξε και χάλεο και άλλη. Να τρώω και... Είπε εσύ τώρα τρως για τρίνο μάτσες, είπαν. Το έριξε και είσαι. Εσύ τώρα τρως για τρίνο μάτσες, το έριξε και είσαι. 10 χουλιαρίες νερό έκανε. Αλλά πες κίνεται να τρως, το ατρως, ναι. Εσύ τόσοι μπάλτσανε θα ρεις άρχισε να φας, ναι, εσύ στο λέω. Αδακάει κακιδίνεσαι, ναι. Αδακάει κακιδίνεσαι. Χω. Τρανός κλέφτης. Μαγκάρι κουρδίχαρ. Μαγκάρι κουρδίχαρ. Να άλλο μιλέγαν. Άμα φτάσεις και ακούς πάω. Όλοι ακούς. Άμα φτάσεις και ακούς. Είπα να στείλανε Χατζικαλά. Σε Αλεξανδρόπολη. Παίρνει ο γιατρός τηλέφωνο, καλά τσίψε να του λέει, ξέρω αστερούμε. Λέει αυτός δεν γκέεις, μια χαρά. Δεν γκέεις λέγανε. Απάθανε ο κύριος έμαθε το τηλέφωνο. Και ρε πήρε τον απαδακό γιατρόν τηλέφωνο και ώστε σώνο γιατρόν. Το ποδάρι σπονεί, λέει, αφού το ποδάρι να τέγγε καπάτσε, εντάξει. Ακύρος πολλά δουλειές πήγες, λες ψέματα. Το πονεί το θεατρικό είναι άσχημα να μου σαβούγησε. Εσύ θέλεις, είπε, έμνα τρως, έμνα φτάς και... Εσύ θέλεις, λέω, έτσι σου λέει να ήταν, να μην πονείς, να μην δεν. Όλα να είσαι τα σούιτιομα, ναι.